5 λοιπόν έχει ο Γενάρης του 2014 και έχουμε έρθει στη Βροντού Ολύμπου, στην Κατερίνη. Θα γίνει εδώ η γιορτή και βλέπουμε εδώ πέρα και τους χορηγούς και τα περιστέρια εδώ των παιδιών. Είναι ντόπια αυτά. Και ακριβώς από κάτω θα δούμε και με σειρά τους διαγωνιζόμενους. Αυτά τα παιδιά λοιπόν θα πετάξουν σήμερα τα περιστέρια τους εδώ στην Βροντού Ολύμπου. Ο καιρός είναι μέχρι στιγμής περιστεράδικος, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, συννεφιά, κρύο και ένα διαράκι. Και θέλουμε να ελπίζουμε ότι θα συνεχιστεί όλη η μέρα έτσι, σε αυτό το μοτίβο. Να ευχαριστηθούμε εδώ πεταξικές καλές. Σε λίγο καταφθάνει και ο κόσμος. Πάμε λοιπόν. Και εδώ βλέπουμε και τον κόσμο, ήδη έχει καταφτάσει και έρχονται συνέχεια. Έχουν σκορπίσει. Είναι αυτά τα περιστέρια που σκορπάνε. Δεν τους έχω μαζεμένους εδώ. Δεν πετάνε λεκουμούλα. Και καταφθάνουν συνέχεια. Υπάρχει και το άγχος στους περιστεράδες, όπως πάντα. Όλα έτοιμα λοιπόν. Ξεκινάμε με συνθήκες περιστεράδικες, πολύ καλός καιρός εδώ στην Βροντού της Κατερίνης για να φτιάξουμε το διαγωνισμό του 2014. Είναι η πρώτη εβδομάδα του Γενάρη. Πάμε λοιπόν. Ξεκινάμε λοιπόν και πάμε για τον πρώτο διαγωνιζόμενο. Είναι και πρωτάρης από ό,τι μου έχεις πει, Ναι. Στον Παναγιώτη, στην Κονταριώτισσα. Στην Κονταριώτισσα πρώτη φορά πετάει το παιδί. Ναι, πρώτη φορά θα πετάξει, ναι. Τώρα καινούργιο μέλος του σύλλογου και... Καλώς, θα δούμε. Πάμε λοιπόν. Ανοίγει η αυλαία μας από εδώ, το καινούργιο. Εδώ βλέπουμε τώρα και τον Παναγιώτη. Θα μας ανοίξει την αυλαία. Εκεί στο ταρατσάκι είναι και έχουμε έρθει λίγο πλάγια πάνω στο βουνό. Κυριακή πρωί είναι. Και ως Κυριακή πρωί λοιπόν ακούμε και τη βυζαντινή μουσική. Θα πετάξει μετά μουσικής. Σιγά σιγά μαζεύεται και ο κόσμος. Και είναι και μια ευκαιρία. Τραβήξουμε και ένα πλάνο εδώ να δει και ο κόσμος που βρισκόμαστε. Είμαστε σε ένα χωριό που λέγεται Φαναριώτισσα και είναι και ο πιο μακρινός. Λοιπόν, έρχεται και ο κόσμος, καταφτάνει σιγά σιγά από όλη την Ελλάδα. Και όπως βλέπουμε τον Πανάγο δεν έχει καθόλου άγχος. Είναι χαλαρός, λέει, δεν παίρνει χαμπάρι. Άμα του είχαμε βάλει τώρα το πιεσόμετρο θα είχε ανέβει στο 40 η πίεση. Εδώ βλέπουμε και άλλη μια τούφα μπανιστάδων. Άλλοι έχουν πάει εκεί μπροστά και άλλοι είναι ακροβολισμένοι. Ορίστε, και μέχρι και το κλαμπ Θεσσαλονίκης έχει έρθει. Τώρα ανεβήκαμε λίγο πιο ψηλά. Αξίζει και τον κόπο, άξιζε νομίζω τον κόπο. Για να δούμε και λίγο την περιοχή εδώ, τη Φαναριώτισσα. Δεν είναι κάτι που το βλέπεις κάθε μέρα. Από εδώ θα ανοίξει η αυλαία λοιπόν. Όλα έτοιμα.
Ξεκινάμε λοιπόν. Καλή αρχή. Και έχουμε τα παιδιά να πάνε όλοι καλά. Εδώ βρούμε και τον Παναγιώτη. Χαλαρός να βγάζει την ομάδα έξω. Αυτά εδώ θα πετάξει. Έλα, μην μας κάνεις και εσύ τώρα παιχνίδια, αλλά Σαββίδη. Άρα Σαββίδη, έχεις κολλήσει όλο τον κόσμο, ρε. Έλα, ναι. Αυτά εδώ είναι, ωραία. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραία φύγαν τα πουλιά. Επάνω μας μόνο μην έρθουνε. Μπράβο, ωραίος ο Παναγιωτάκης. Έτσι τσιγκουάλες του. Όχι, θα μας κουτσουλήσει αυτό. Άπνοια έχει, ναι. Αλλά είναι... έχει συννεφιά και μία έτσι υγρασία. Καλός ο καιρός είναι. Λοιπόν, να δούμε τώρα λίγο το άπλωμα. Από εδώ ξεκινάνε τα περιστέρια του Πανάγου και έχουν αυτή εδώ τη φτεροκισιά με τέρμα zoom. Αλλά επειδή σε χωρίς το βουνό έχουν έρθει δίπλα μου. Τον αφήνουμε να πάει εκεί που πρέπει να πάει και εδώ είναι η κεντρική ομάδα, ο πυρήνας που λέμε. Τα βλέπουμε λίγο μικρά για να έχουμε πλάνο. Αυτά εδώ είναι, κύριοι. Τα περιστέρια του Παναγιώτη, του Πρωτάρη στη Φαναριώτισσα. Γυρνάνε και πλάτη τα πουλιά, έχουν τάσεις φευγάλας. Απλά είναι η μέρα, είναι βαρύς ακόμα ο καιρός. Καλός όμως. Αυτά είναι τελείως από πάνω μας τώρα, το βλέπετε κι εσείς. Και αυτά που έχουν φύγει πιο πλάγια, όπως αυτός εδώ ο Τζινής, φεύγουν ακόμα. Εδώ είμαστε και τέρμα zoom. Έλα, βγάλε μας μια φωτογραφία, να το ξέρε, να το. Μπράβο ρε Πανάγο, ωραίος, πολύ ωραίος είναι, ναι. Και είναι εκεί, στον χρόνο αυτό. Ναι, έχουμε συννεφιά και θα έχουμε θέμα, κύριοι, θα δούμε σήμερα, πιστεύω, αν μείνει αυτός ο καιρός. Θα τα ευχαριστηθούμε τα περιστέρια, ναι. Μπράβο, καλά πάει ο Παναγός. Και για πρώτη φορά πολύ καλά. Έχει κάποια πουλιά, όπως βλέπουμε αυτά στο βάθος, πιστεύω να ξεχωρίζουμε. Είναι άλλα πιο χαμηλά και άλλα έχουν καρφώσει σχεδόν. Να τα δύο ας πούμε είναι πιο κάτω. Τα άλλα έχουν πάει, κάτσα με τα ζουμάρω κιόλας. Ναι, εκεί είναι, ναι. Μας βοηθάει η συννεφιά πολύ, εντάξει. Μην γκρινιάζουμε συνέχεια, ήλιο και ήλιο. Έχουμε και τη βυζαντινή μουσική, όπως είπα πριν. Αρχίζουν και βγαίνουν τα πουλιά, πάνε για μέσα στο σύννεφο. Και το πεσό θα προσπαθήσω από εδώ να το πιάσω του Πανάγου. Πολύ καλός, πολύ καλός. Πάνε για κάρχουνα. Εκεί τα πουλιά έχουν αρχίσει και σβήνουνε, χάνονται. Ορίστε να τώρα βλέπουμε ένα. Αρχίζουν πια και φαίνονται ένα. Δύο. Καλμένα, τέρμα ζούμε είμαστε εδώ. Εκεί είναι, εκεί πέρα. Τα πιάνω όμως εύκολα τώρα γιατί είναι συννεφιά. Οπ, να τα. Σε λίγο δεν φαίνονται. Τελείως από πάνω μας πετάνε, έτσι.
μέσα εκεί. Στη συννεφιά μπήκανε, σε αυτή τη μαυρίλα εκεί που βλέπετε. Ναι, εκεί είναι τα πουλιά όλα. Να πάρουμε και λίγο τα τελευταία μας πλάνα, να αρχίζει τώρα μας κουνάει, γιατί είναι πολύ ψηλά, πάρα πολύ. Έχουν εξελεμιαστεί όλοι. Εδώ βλέπουμε και τον Πανάγο, χαλαρός είναι. Και μόλις ξεκίνησε και την επιστροφή. Για να δούμε λοιπόν. Έδωσε το μήνυμα, να δούμε και πάνω τώρα. Τα πουλιά ωστόσο έχουν γίνει λαμπόγιαλα. Να. Θα τα πιάσω όμως, γιατί έχει συννεφιά. Με τέρμα ζουν σκνίπες. Μια μπαίνουν στο σύννεφο και μια βγαίνουν. Εδώ, αυτή είναι η ομάδα. Για να δούμε, το μήνυμα το έχει στείλει τώρα κάτω. Νομίζω ότι αρχίζουν και μαζεύουν πάνω ψηλά, στο σβήσιμο. Βάλανε, ναι. Αλλά είναι πολύ ψηλά. Το έχουν πάρει το μήνυμα. Νομίζω ότι, με το άλλο μάτι που είδα τώρα, άτα. Από το σβήσιμο τώρα έχουν ξεκινήσει, τα βλέπετε. Σταμάτα παπά να ακούσουμε τη βαζούρα. Ωραία γάμο το, αγριεύει ο παπάς. Έρχονται, κοίτα, ποταμός, Πολύ ωραίος, μπράβο. Απλά δεν μας άφησε ο παπάς να ακούσουμε τη βαζούρα. Όλα ήρθανε. Πολύ ωραίος ο Πανάγος. Βλέπετε και τον κόσμο εκεί χειροκροτάει. Άξιζε όντως, ναι. Άξιζε και άνοιξε την αυλία καλά. Πάμε λοιπόν από κοντά να δούμε και τα περιστέρια αυτά που πετάξανε. Από εδώ είναι αυτό το σκαλάκι. Ρε, δεν πιστεύω να πέσω, Όχι, μην φοβάσαι. Και είναι και στην αρχή τώρα του διαγωνισμού. Είναι δοκιμασμένο μέχρι 180 κιλά. Εντάξει, ωραία. Πιο λίγο είμαι εγώ. Λοιπόν, Πανάγο, μπράβο ρε Μάκα. Κάτσε να τραβήξουμε και λίγο τα περιστέρια σου. Από εδώ μας έκανε την πεταξιά ο φίλος μας ο Παναγιώτης. Και αυτά εδώ, όλα ήρθανε. Όλα. Ναι, τα είδα, βροχή, ράμα. Ήταν πολύ ωραία τώρα. Και αυτά εδώ είναι τα περιστέρια, οι περιστερούκλες. Πολύ όμορφα περιστέρια, γαλανά. Έχει και τα άσπρα μέσα. Να σπάσουμε το χρώμα λίγο. Τα άσπρα τα έχει, λέει, άμα φοβόταν πως είχε γαλανάδα. Τώρα φανήκαν όλα όμως τα πουλιά, εντάξει. Ο καιρός ήταν καταλληλότατος. Και εδώ βλέπουμε τις φάτσες. Αυτές εδώ οι φατσούλες ήταν. Που κάνανε αυτό το πρόγραμμα που είδατε πριν. Και κλείνουμε με αυτό το καραντέρι εδώ. Το θηρίο. Πανάγο, συγχαρητήρια ρε, και για πρώτη φορά, γιατί από ό,τι μου είπαν τα παιδιά πρώτη φορά συμμετείχες, έτσι, πήγες πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν να πω χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Μπράβο, ναι. Ευχαριστούμε πολύ τον κόσμο που ήρθε σήμερα να δει. Σας τίμησε, τα ναι. περιστέρια και μας τίμησε. Είχαμε λίγο δύσκολο καιρό. Δεν μπόρεσαν τα περιστέρια να σκάσουν όπως έπρεπε. Πήγανε πολύ ωραία. Θα το κάνουμε και του χρόνου καλύτερα. Έγινε Παναγό. Λοιπόν, άντε, πολύ. γεια χαρά, γεια σου Παναγό. Φεύγουμε λοιπόν τώρα από τη Φαναριώτισσα και γυρνάμε πίσω τώρα στη Φροντού, από εκεί που ξεκινήσαμε. Εκεί θα είναι όλα τα παιδιά μαζεμένοι κοντά και θα τους βλέπουμε και πιο γρήγορα τον ένα από τον άλλο. Μπρος Ολοταχώς λοιπόν. Βουρ στον Πατσά. Εδώ μπροστά μας είναι και ο Όλυμπος, αλλά είναι πολύ συννεφιασμένο σήμερα. Μέσα στα σύννεφα αυτά βλέπουμε μόνο
τη βάση του. Η κορυφή του είναι σκεπασμένη με σύννεφο. Θα πάμε τώρα πιο κοντά όμως. Και εδώ βλέπουμε και το κομβόι. Ο κόσμος είναι αρκετότατος, έχουμε και πίσω μέσα στη μέση εμείς. Και πάμε λοιπόν. Λοιπόν Θέμη, ξεκίνα! Στο Θέμη είμαστε. Έχουμε έρθει ήδη μέσα στη Βροντού. Βρήκαμε εδώ μια καβάτσα, ένα κόπεδο και στα πλάγια. Σάμψα τα πλάγια. Σε τράβηξα τα πλάγια. Ακούτε και την κραυγή του Θέμη. Ωραίος ο Θέμης. Όρθιος, ψηλός, φτερός. Ναι, μ' αρέσει. Μπράβο ρε Θέμη. Πες του να σταματήσει τον τροχό. Πιανόμαστε πες του. Και εδώ βλέπουμε περπατητά περιστεριά. Πολύ περπατητά. Με μπόλικο λαλά και λίγο τραλαλά. Μπράβο ρε Θέμη, μπράβο. Αυτός εδώ είναι κύριο Θέμης. Όχι ο ασπρόκολος. Λοιπόν πάμε τώρα. Τα άλλα έχουν γυρίσει πλάτη και φεύγουν προς τα εκεί. Αυτά είναι της φεύγας, της πολλής φεύγας. Της στράτας. Και πάμε τώρα να δούμε και τα επιτόπια. Αυτά είναι τα επιτόπια, ναι. Ξερά τελείως, ακίνητα. Και έχουν κάνει και ωραίο απλωνάκι και ένα σουλί. Παρά, να τραβήξουμε και ένα σουλί που μην αδικούμε, όχι μόνο τα τζινιά. Και η ομάδα, εδώ είναι τα πολλά. Από την πίσω μεριά. Έχουν απλώσει πολύ τα πουλιά. Αυτά τα χτυπήματα δεν είναι για τα περιστεριά. Ένα σιδεράς είναι και τροχίζει δίπλα. Μην νομίζω ότι βαράει τα ταμπούρλα για να φύγουν τα πουλιά. Τα πουλιά φύγανε κύριε, απλώσανε. Και όπου και να πιάσουμε εδώ, αυτά τώρα είναι στο βάθος. Κοίτα πόσο ζουμάρο αυτή τη στιγμή, τέρμα. Να, και φεύγει ακόμα. Πλάτη έχει γυρισμένη. Πολύ ωραία εικόνα, μπράβο. Μπράβο ρε Θέμη. Και ένα στο βάθος έρχεται. Και να δούμε αυτό. Πάει, χάθηκε. Για να πάμε τώρα από την πίσω μεριά. Έχουν σκορπίσει τα πουλιά, πετάνε 1-1-2-2. Να και ένα αυτό, σουλούπι είναι και αυτό. Ναι, σουλούπι πρέπει να είναι. Κάρφουμε. Αυτά είναι από πάνω μας. Αυτά είναι που πήγανε τα πρώτα και ήρθανε. Είναι τα μόνα περιστέρια που έχουν μαζέψει, γιατί έχουν βγει πολύ ψηλά και έχουν έρθει από πάνω. Αλλά μου αρέσει ο Θέμης γιατί κοιτάξτε, έχει πολύ θέμα. Είναι άλλα πάνε και άλλα έρχονται. Να, αυτά έρχονται πάλι. Και η φτερογιουσιά, έτσι. Δεν χαλάνε καθόλου. Και αυτό φεύγει τώρα πάλι. Το έχουν εδώ στην Κατερίνη και από άλλες χρονιές που έχω τραβήξει στη Βροντού. Θα το λέμε συνέχεια, άλλα πάνε και άλλα έρχονται. Να, τώρα αυτός που έφευγε πίσω πλάτη έχει γυρίσει μούρι, να το να. Πρώτη μούρη στο καβούρι. Μπράβο ρε Θέμη, μπράβο. Κύριο Θέμης έχει θέμα. Καλό. Είναι καλός. Λοιπόν, κάτσε να πάμε τώρα στα από πάνω. Τα βγάλαμε να τα. Ωραία, πού στην μπανάνη, τι έκανες εδώ, σε παραδέχομαι. Άμα έχει συννεφιά, σκίζω. Μη μου λες για ήλιο μόνο. Τώρα αυτά, άμα αν είχε ήλιο, δεν βλέπαμε τίποτα. Κοιτάξτε που είναι. Εκεί κοντά στη Γαλανάδα. Δηλαδή έτσι το βλέπουν τώρα οι περιστεράδες. Αυτά εδώ που θα πιάσω τώρα, αυτά τα βλέπουν λίγο. Ναι, αυτά μόνο φαίνονται. Ναι, αυτά φαίνονται λίγο. Να, είδες που είναι και πιο χαμηλά, δεν κοροϊδεύω. Με τέρμα zoom. Αλλά όταν λέμε χαμηλά, έτσι είναι και αυτά. Έχουν τον πόητο. Να, εκεί είναι. Κύριε, τα πουλιά του Θέμη σβήσανε. Κάτσε να βλέπεις και τη φάτσα σου όταν μεγαλώσεις. Έλα, για πάρε πόζα. Εντάξει, ωραίος. Θα σε πάρω και εσένα. Λοιπόν, Θέμη, ξεκινάς επιστροφή. Ωραίος. Εδώ βλέπουμε και το Θέμη από ένα κοντινό που έχουμε έρθει.
Πήγε πάρα πολύ ωραία. Μισό λεπτό Θέμη, μισό λεπτό. Ξεκίνα Θέμη, ξεκίνα επιστροφή. Τα πουλιά έχουν καρφώσει. Βλέπουμε και το κάλεσμα που κάνει εδώ ο φίλος μας ο Θέμης. Και αυτός πρώτη φορά πετάει στο σύλλογο. Λοιπόν, για να δούμε τώρα πάνω. Να τα πιάσα. Πω ρε βούς την μπανάνη, τι κάνει σήμερα. Παπάδες κάνει. Να έχουν βάλει και έρχονται, κοιτά, τα βλέπετε στο σβήσιμο. Κοιτά πως πέφτουνε. Να ήρθε ο πρώτος. Και σε εμάς. Βάζουνε συνέχεια. Στρώσε λίγο τους παπαγάλους και να σκάνε απευθείας κάτω. Δεν πέφτουνε, έχουνε φάει οι παπαγάλοι, Και περνάνε απευθείας κουμάσι, Να τα, βλέπουμε τα πουλάκια μου. Να και ο Σαϊνάς τώρα, επάνω που πήγε να γκρεμίσει ο Φουκαράς ο Θέμης, έχει μπει αυτός εδώ ο Σαϊνάς που βλέπετε. Και τα κυνηγάει το Σαΐνι πάνω, ναι. Πάρε Θέμη. Να ο Σαϊνάς εδώ. Το βλέπετε, φεύγει πίσω, έχει φορμάρει και ένα περιστέρι. Ενώ τα πουλιά είχαν βάλει κανονικά, μπήκε αυτό το κολοσσαΐνι που βλέπετε εδώ, στο σβήσιμο, έτσι. Εκεί μέσα είναι, στο σύννεφο αυτό. Τα βρήκε εκεί ψηλά και τα κυνηγάει. Θα φάει, λέει, ένα. Αυτά δεν παίρνουν χαμπάρι όμως, έρχονται. Να τα. Κι άλλος. Πολύ αγριεμένα τα πουλιά, εσύ. Και κόβουνε πάνω στο διακατή, εδώ κοίταξε. Ήρθε ο Σαϊνάς, ναι. Ναι, κυνηγάει, ναι. Το πήρε. Το πήρε. Του γλίτωσε, ναι. Να ο Σαϊνάς. Τον έχω πάρει εγώ, παιδιά, το Σαϊνά, μην φοβάστε, να. Ναι, είναι άδειος. Έρχεται πάλι εδώ, είναι ο Γεταγάνας είναι. Να τον ήρθε ο Σαϊνάς. Πω τον κερατά. Εντάξει, τι να κάνουν τα πουλάκια, να έρχονται. Κρίμα, του χάλασε, ενώ ήταν φανταστική η πεταξιά. Παστά έκανε το Σαΐνι. Να ο Σαϊνάς, εδώ είναι. Είχαμε και σαϊνομαχία. Αυτός εδώ είναι. Ο Ξεφτέρης. Ο καταλαμμένος ο Γεταγάνας. Φεύγει τώρα. Αλίμονο στον υπόλοιπο. Κάτσε να τραβήξουμε λίγο τώρα μέσα. Κάτσε λίγο, Θέμη. Εδώ τώρα είναι αυτά τα πουλάκια που έχουν έρθει. Τα άλλα τα κυνηγάει το Σαΐνι, όπως είδατε κι εσείς. Κρίμα γιατί ήταν πάρα πολύ καλή η πεταξιά. Θα ολοκλήρωνε με ένα ωραίο πεσό, αλλά το Σαΐνι μας τη χάλασε. Δεν πειράζει όμως, εντάξει. Ο κόσμος είδε και βγάζει συμπεράσματα. Έχει έρθει η μισή ομάδα και παραπάνω. Και τα άλλα έρχονται σιγά σιγά. Είδατε και τη μάχη που έγινε προηγουμένως με το Σαϊνά. Και καταφθάνουν συνέχεια, καταφθάνουν πουλιά, ναι, μπράβο. Όχ, ακούω και βαζούρες τώρα από πίσω μου. Θέμη, μπράβο ρε φίλε, παρόλο που μπήκε το Σαΐνι και στα κυνήγησε. Καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο, υγεία, ευτυχία, ναι. Και καλά πετάγματα να έχουμε. Ωραίος. Δεν σε εκκλονίζει, βλέπω καθόλου το Σαΐνι, Τι να κάνουμε, αυτά έχουμε κάθε μέρα. Έγινε ρε Θεμάκο. Πάντως ήσουν ωραίος, αν δεν είχε το Σαΐνι, γιατί είχαν αρπάξει τα πουλιά και πέφτανε όλα με τη ροή που είχαν, θα ήταν μια τέλεια πεταξιά. Μας τη χάλασε ο Σαϊνάς, δεν πειράζει όμως. Ο κόσμος, οι περιστράδες ξέρουν τι σημαίνει Σαΐνι και σε καταλαβαίνουν. Λοιπόν, τα έχουμε αυτά. Άντε, του χρόνου σου εύχομαι να μην έχει Σαΐνι. Ευχαριστώ πολύ. Άντε, γεια χαρά, γεια σου Θέμη. Φύγαμε από το Θέμη, πάμε στον Ηλία τώρα. Τσακ μπαμ. Πάμε γρήγορα να και προλάβουμε το Σαϊνά που είναι ακόμα εδώ. Για να μην φάει τον Ηλία. Ο κόσμος ήδη έχει φύγει. Πάμε και για τον Ηλία. Φτάσαμε λοιπόν, βλέπουμε και τον κόσμο σημειωτών όλοι. Ποδαράτο. Φτάσαμε. Τι θα πεις εδώ? Στον Ηλία τον Καζόν είμαστε. Ορίστε. Αλήθεια λέμε, δεν λέμε ψέματα. Αυτός είναι ο Ηλίας ο Καζόν. Και εδώ βλέπουμε και τις εγκαταστάσεις του. Θα θυμάστε. Έχει καταφτάσει και ο κόσμος είναι έξω. Απαγορεύεται να πατά στον Καζόν.
Και όλα έτοιμα λοιπόν να ξεκινήσει και ο Ηλίας στην πεταξιά. Έχει πιάσει τώρα και λίγο αεράκι, αυτό που θέλαμε. Και όλα έτοιμα, να βλέπουμε εδώ βγάζει για την ομάδα ο Ηλίας. Αυτά εδώ είναι. Αυτά είναι του Λιάκου τα πουλιά. Η εικόνα μιλάει μόνη της. Φύγανε με τη μία, ναι, γυρίσανε. Τώρα έχει πιάσει αυτό το αεράκι που λέμε το γλυκό και τα σμπρώχνει τα πουλιά. Εν τω μεταξύ, άμα ανοίξουμε το πλάνο, βλέπουμε και το άνοιγμα που έχουν κάνει, έτσι. Άλλα έχουν φύγει από εκεί, όπως αυτός εδώ τζινής, και γυρνώντας πιάνουν αυτό το φτερό. Ωραία, ορθία, ψηλά φτερά, λέω. Αυτός εδώ είναι ο κύριος Ηλίας. Και άμα πάμε εδώ άλλο, αυτός έφυγε πάλι πίσω πλάτη. Και στο βάθος αξίζει αυτό. Κοιτάξτε πόσο μέσα έχουν πάει αυτά. Και πάνε, ταξιδεύουν ακόμα. Τουνελάκια, λαγουδάκια. Μπράβο ρε Ηλία, μπράβο. Πολύ καλός. Και πάμε λίγο τώρα στα επιτόπια. Αυτά είναι τα από πάνω μας. Αυτά είναι τελείως από πάνω. Και έχει και πιο όρθια. Πάμε τώρα λίγο να δούμε. Εδώ. Αυτά είναι εκείνα τα πρώτα που φύγανε και έχουν έρθει. Ορίστε. Με τέρμα zoom. Μην τον αδικούμε, έτσι. Εκεί είναι, ακριβώς. Φύγανε πάνω με τη μία και αυτά. Δεν σε άκουσε τόσα χρόνια που ήσασταν Ανδρία. Με χοντρό γιουλάκι, δεν σε ακούσει τώρα. Μπράβο, ωραία που πήγανε. Τώρα έχουμε έρθει από κάτω, φύγαμε από εκείνο και το μέρος. Είμαστε ακριβώς δίπλα στο Κουμάσι. Έχουν γυρίσει προς τον Όλυμπο αυτά, έχουν γυρίσει εδώ τώρα. Φύγανε πίσω, φύγανε μία μπροστά, αλλά στείνονται πολύ, πάρα πολύ. Να τα, εδώ κοιτά. Τα κίνητα είναι. Αυτά τώρα τα περιστέρια πρέπει να ήμασταν 100 μέτρα πιο πλάγια και θα βλέπαμε το όρθωμα καλύτερα, γιατί τώρα είναι από πάνω μας ακριβώς. Κάτσε να δούμε και λίγο πλάτες. Τους αρέσει να πηγαίνουν προς τον Όλυμπο, τι να κάνουμε τώρα. Αυτά είναι κύριοι. Σκόρπια περιστέρια, πολύ σκόρπιο και πολύ φεύγα. Πάει και αυτό. Τραβάμε και λίγο τα επιτόπια, τα από πάνω μας. Τέρμα zoom.